Γεια σας, Kagi Gamers εδώ και σήμερα παίζουμε μαζί με τον Κυριάκο GTA 5. Ας ξεκινήσουμε. Αυτό είναι ο ήχος για να περάσει η ώρα. Είναι τα Super Bassa. Τα φτιάξαμε μαζί. Ηχοσύστημα. Μας πήρε πόση ώρα. Έχουμε κάτι ηχεία 3 ώρες περίπου. Το βράδυ. Ναι, 3 με 4 ώρες. Το βράδυ. Ξεχωρίζαμε τα καλώδια. Βλέπαμε άμα δουλεύουν όλα τα ηχεία, να ξέρουμε πω. Και τώρα απολαύστε τη μουσική. Next track. Τώρα μπαίνει το γαμάτο τραγούδι. Αμιλή. Άμα δεν ακούτε, ακούστε τώρα. Το Mega Bass. Και παίζουμε στο PlayStation 4. Το αγόρασε ο Κυριάκος. Και αρχίσαμε το... Με συγχωρείτε γι' αυτό. Και παίζουμε online. Βλέπουμε τώρα τι κάνει. Τρέχει. Για να ζεσταθεί. Μπορεί. Αυτό πει Έλληνας. Πάει πάνω στα μάξια. Το γαμάτο τραγούδι συνεχίζει να παίζει. Και τώρα βάζουμε μουσική από το κανονικό παιχνίδι. Όχι. Είναι το next track. Παίρνει το τουρίσμο. Νομίζω τουρίσμο είναι. Είναι σε μια πολύ ωραία ομάδα. Και για όσους δεν το ξέρουν, μένουμε Βέλγιο. Δεν μένουμε Ελλάδα. Ο Κυριάκος έχει εδώ περίπου 2-3 χρόνια και εγώ έχω έρθει πριν μισό χρόνο, κάπου εκεί. Και γι' αυτό ο Κυριάκος, άμα δείτε την ομάδα δίπλα από τα μάξι στα πλάγια, έχει την ομάδα Boof, που σημαίνει κλέφτες, ληστές, κάπως έτσι. Αυτά. Βλέπουμε τώρα τις μαγείες που κάνει. Θα το σκοτώσουμε σε λίγο. Επειδή κάνει ωραίες μαγείες. Και έχουμε... Είναι ένας φίλος σου μέσα νομίζω. Κοίτα το χάρτη. Έχει ένα απογορευτικό με τέτοιο. Ναι ρε.
Αυτό σημαίνει ότι βάζει ρούχα ή κάτι τέτοιο. Ναι, έχουμε αγοράσει το καράβι το μεγάλο στο PlayStation 4 9 εκατομμύρια κάπου εκεί και τώρα έχουμε περίπου 10 εκατομμύρια μαζί με αυτά που έχουμε και στην τράπεζα. Sorry, 100 εκατομμύρια, δεν τα μέτρησα καλά. Και αυτό το επεισόδιο πιστεύω να παρατηρήσατε το καινούριο intro που βάλαμε. Πέθανε ο μάγκας! Να παίζουμε μία εγώ μία εσύ. Φέρ' το. Μπορείς να δεις το βίντεο, Οκ. Έχει και τα αστεία του αυτό το βίντεο. Θέλω να γράψετε στα comments άμα θέλετε να κρατήσουμε αυτό το intro που είδατε στην αρχή. Θα δείτε και στο τέλος όταν τελειώνει το βίντεο ένα intro. Ένα στην αρχή και ένα στο τέλος δηλαδή. Γράψτε στα comments άμα θέλετε να το κρατήσουμε, να φτιάξουμε άλλο ή να μην έχουμε καθόλου. Πείτε μας εσείς πως θέλετε να το έχουμε. Κάνει μαγκές τώρα να γίνει ραουάκι. Το τουρίσμο. Πόση ώρα να τραβήξουμε αυτό το βίντεο? 20 ώρες, λεπτά, δευτερόλεπτα. Λεπτά, όχι. Αυτό το βίντεο θα είναι 20 λεπτά και βλέπουμε ένα όρατο εδώ πέρα. Άμα το βλέπετε εσείς. Καλά. Και μπήκε και το επόμενο track. Δηλαδή τραγούδι. Απολαύστε τη γαμάτη μας μουσική. Και κάντε like για αυτήν, όχι για μας. Και για μας βοηθάει. Και like για το υπέροχο αμάξι. Και like για την υπέροχη ομάδα. Και like και για το Βέλγιο. Και like για το μπροστινό μέρος του αμαξιού. Παρακαλώ η κάμερα να το δείξει λίγο. Και like και για τον Μπεχταρά που παίζει. Όχι για τον Κυριάκο. Για τον Μπεχταρά στο GTA. Και like για το υπέροχο κοντέρ. Είσαι VIP. VIP work and κάτω. Οκ, δεν μας νοιάζει. Κυριακό, μίλα και εσύ λίγο. Τι να πεις, τα κάναντα. Ξέρω, πες κάτι. Αφήστε το, παιδιά, είμαστε καλύτεροι YouTuber. Μισή ώρα να μιλήσουμε. Ναι, πάει να το σκοτώσει τώρα. Τι είπα? Βλέπουμε τον killer. Το κουρούμα. Τώρα θα πάρει το κουρούμα επειδή δεν έχει λεφτά να πάρει το δικό. Αχα, έχει. Βαριέται να παραγγείλει το δικό του. Και παίρνει ξένο.
να τον σκοτώσει. Γιατί να σκοτώσει. Δικό του είναι το μάξι. Ναι. Τώρα να το κλειδώσει θα βγεις απ' έξω. Βλέπουμε τον τριφταρά. Στο χάρτη δεν το δείχνει αυτό. Θα σε σκάσει. Σκότωσα, είδες. Μπράβο, μπράβο. Το ακούσεις πόντους πήρα. Γιούπι. Παρακάτω. Δεν ξέρω. Τι βγήκε. Με βγάλει το αμάξι όλος. Θέλω να σας πω κάτι. Ο Κυριάκος σκέφτεται να πάρει το FIFA το 16 για το PlayStation 4. Αν μπορείτε, γράψτε στα comments τι να κάνει. Άμα θέλετε να το πάρει ή όχι, να το ανεβάσουμε και στο YouTube. Γράψτε στα comments άμα θέλετε να το πάρει ή όχι. Και γενικά δώστε μας ιδέες για το PlayStation 3 και για το PlayStation 4, παιχνίδια που θέλετε να παίξουμε. Να ανεβάσουμε δηλαδή στο YouTube. Πόσα λεπτά γράφουμε, να δω. 12 λεπτά και 43-44 δευτερόλεπτα. Οκ. Παράγγειλε τώρα το κούμα. Το δικό του. Με την ομάδα την ωραία εδώ. Την μπουφ. Την μπουφ. Τον άχρηστο. Τα τελευταία 5 λεπτά να παίξω εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, κλείσαμε από τώρα. Τα τελευταία 5 λεπτά να παίξω εγώ. Και άμα δεν παίξω, θα σας το πω. Να γράψετε στα comments και να κάνετε dislike. Γιατί νευρίασα. Θα σας πω άμα παίξω ή όχι. Άμα δεν παίξω, κάντε dislike. Και μην κάνετε subscribe. Πόσο γράφει το βίντεο να δω. Οκ. Σε 1 λεπτό μου το δίνεις ακριβώς. Πώς το σκοτώ. Πέθανες, οκ, πέθανες. Σε λέει πάμε από μάχη. Τι. Ακούμε τον παραγωγό μουσικής. Τι είπα τώρα. Τον παραγωγό μουσικής. Wow. Αυτό το αμάξι το έχω και εγώ και σε μπλε. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Αν ξέρω τη φωνή παρακαλώ για το ράδιο, γιατί δεν ακούγεται τίποτα. Δεν ακούγεται τίποτα. Άνοιξε το λίγο. Ανοίγει η μουσική. Από 17 του πήγα 18, κάτσε καλά. Α, ναι, από 17 το πήγε 18.
άμα δεν καταλαβαίνετε τη διαφορά, είστε λίγο κουφοί. Συγγνώμη που το λέω, αλλά είστε λίγο. Τι να κάνω. Θέλω να πω ότι ούτε εγώ δεν ακούσα τίποτα, ούτε παρατήρησα τίποτα διαφορετικό. Ναι, γράψτε μας και στα comments άμα θέλετε να συνεχίσω τα tutorial στο Minecraft. Τα καινούρια είναι το καινούριο, πώς να το πω, τα καινούρια ναι. Είναι καινούρια σειρά, να το πω έτσι, tutorial στο Minecraft και το κανονικό Minecraft, το survival. Πείτε μας άμα θέλετε να το συνεχίσουμε. Το GTA άμα θέλετε να συνεχίσουμε. Το Minecraft, το κανονικό, το survival και το tutorial, αλλά και και το Ghost που έχουμε ανεβάσει. Άμα θέλετε, θα το ανεβάσει και ο Κυριάκος από το PlayStation 4 και εγώ από το 3, το αγόρασα. Όπως έλεγε στο επεισόδιο 1 και 2 που δεν ακουγόταν καθόλου. Έλεγε ο Γιάννης δεν έχει το Ghost και έτσι δεν μπορούμε να παίξουμε μαζί. Το πήρα όμως παιδιά, ναι, το πήρα. Και έτσι θα παίζουμε μαζί και online. Μαζί με τον Κυριάκο. Καμιά φορά. Και αυτά, πείτε μας στα σχόλια άμα θέλετε να συνεχίσουμε τις σειρές, να το πω έτσι. Γράψτε στα σχόλια. Αυτά από μένα. Δεν ξέρω αν ο Κυριάκος θέλει να πει τίποτα άλλο. Μιλάς. Άμα δεν ακούσατε, πες το λίγο πιο δυνατά. Μιλάς, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Άμα θες να προσθέσεις κάτι, δεν θες. Ο Κυριάκος δεν έχει πρόβλημα, από ό,τι μου λέει. Βλέπουμε να κάνει μαγκές τώρα και να μην σκοτώνει κανένα. Τέλος πάντων. Ούτε τον σκότωσε. Είναι άχρηστος. Ένα μεγάλο για τον Κυριάκο. Το ξέχασα. Κυριάκο, φέρε σειρά μου. Πέρασαν. Γράφει το βίντεο 18 λεπτά και 3, 4, 5, 6, 7. Έλα, φέρε. Μέχρι να πάει εκεί στον τέλος, εντάξει. Ωραία, παιδιά, κάντε dislike. Όχι, εντάξει, πλάκα. Εντάξει, μου το έδωσε. Φέρ' το. Ωραία. Ωραία, φέρ' το τώρα. Κάτσε ρε, Τι? θα χάσεις τη ζωή, κάτσε τώρα πάω στους κόσμους. Ωραία, σκότωσε ένα και φέρ' το μου. Τώρα. 1, 2, 3, 1, 2. Τανταμ. Το πυροβολεί στο ποδάρ. Το σκότωσε, φέρ' το τώρα. Πάρε, δεν μου πόσο θα έχει. Να δείτε στην κάμερα, το παίρνω εγώ. Το χέρι μου είναι αυτό. Ωραία, τώρα σειρά μου είναι. Δείτε πως παίζουν οι άντρες. Παίρνουν το σαρπατρίκι. Όποιο έχει. Τελικά θα παίξω 2-3 λεπτά για αυτό το βίντεο. Τι λέει ο βλάκας. Τέλος πάντων, πάμε να σφάξουμε μερικούς. Δεν έχεις άλλος με τον άχρηστο. Ωραία. Τι λες μάνα. Βλάκα. Το αμάξι που... Τέλος πάντων. Όχι κι άλλο. Θα πάρουμε ένα αμάξι. Να τους σκοτώσουμε όλους. Νομίζω. Αυτό σίγουρα να το σκοτώσουμε. Μπορεί. Με drifting. Όχι ρε. Άμα καταλάβαν όσοι βλέπουν μέχρι εδώ το βίντεο, άμα δεν καταλάβετε τι έγινε.
Εγώ πιο πολύ παίζω GTA στο PlayStation 3. Ναι. Και στο PlayStation 4 όλοι ξέρουμε ότι όταν πατάς το Χ θα δει το παίχτη σκύβει. Για να δει το κοντέρ, ξέρω, να μην τον πυροβολάνε εύκολα. Σκύβει. Ενώ στο PlayStation 3 κάνει drifting χειρόφρενο. Και έτσι μπερδεύτηκα και δεν έκανα το drifting καλά. Όχι! Ο Κυριάκος έπαιζε, δεν έπαιζα εγώ. Δεν ήμουν εγώ. Εντάξει, μην ευρεάστε. Όσοι δεν ακούτε τον Κυριάκο δεν πειράζει, μην τον ακούτε. Είναι μουγκός, έχει γλώσσοφοβία. Καλό. Έτσι μιλάει ο Κυριάκος, δεν μπορεί να μιλήσει αλλιώς. Μόνο κουλου κάνει. Πριν που τον ακούγατε, του είχε περάσει για λίγο φαίνεται. Και τώρα το ξανάρχισε. Ας πλύνουμε λίγο τον δρόμο. Αυτό το αμάξι είναι λίγο βρώμικο, κάτσε να το πλύνω. Τζαμπέ καχάτσμα. Τζαμπέ. Ωραία, πάμε να σου φάμε. Πάμε να ψωνίζει. Ας όσο πηγαίνουμε να σκαθαρίζουμε λίγο το δρόμο. Κρίμα. Να είναι εδώ. Πω μάγκας Έλληνας. 100% Έλληνας. Δείτε πως παρκένει το αμάξι. Και ποιο αμάξι έχει, το πιο ακριβό αμάξι. Θα σας το δείξω ακριβώς αυτή τη στιγμή. Όχι. Όχι σου λέω. Βλάκα. Ναι, δεν σας το δείξα, τώρα θα σας το δείξω. Θα δείτε πόσο ακριβό είναι αυτό το αμάξι. Πόσο ακριβό, περίπου κάνα 2 εκατομμύρια. Όπα. Περίπου εκεί. Πάμε. Εδώ. Πάμε. Εδώ. Ψάχνουμε το ακριβότερο αμάξι. Και ποιο είναι το ακριβότερο αμάξι? Να το ακριβότερο αμάξι. Δεν ξέρω αν φαίνεται η τιμή καθαρά. Τέλος πάντων, άμα βλέπετε, είναι το πιο ακριβό. Γράφει free, αυτό σημαίνει το πιο ακριβό. Το αντίθετο, αυτό είναι το πιο ακριβό αμάξι. Και κάπου εδώ θα τελειώσει το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το ακριβό αμάξι και το βίντεο βέβαια. Και αυτό το αμάξι που πήρα τώρα, πρώτη φορά το πέρα. Ναι, κάντε like, subscribe αν δεν είσαι. Και πιστεύω να σας άρεσε, γράψτε στα σχόλια αυτά που είπαμε και πριν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.